Gym-pack, γεια σας. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω ένα κύκλο επεισόδιο για να δείξω σε όλους τους νέους που τώρα ξεκινάτε το γυμναστήριο ή ήδη έχετε ξεκινήσει και είστε στην αρχή και παλεύετε ακόμα στο γυμναστήριο μέσα χωρίς τα αποτελέσματα τα οποία θέλετε. Ένας βασικός λόγος ο οποίος συμβαίνει αυτός είναι η εκτέλεση των ασκήσεων. Αν η άσκηση δεν εκτελείται σωστά, δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να έχουμε σωστή μυϊκή ανάπτυξη στο maximum τέλος πάντων το οποίο θα μπορούσε ο μυς να μεγαλώσει. Μέσα από αυτό το κύκλο επεισοδίου θα σας δείξω λοιπόν ασκήσεις, μία σε κάθε επεισόδιο, την οποία θα σας εξηγώ το μυ τον οποίο γυμνάζει η κάθε άσκηση και πώς να την εκτελέσεις σωστά και ίσως να αποφύγεις κάποια λάθη τα οποία ήδη κάνεις ή θα κάνεις αν ξεκινήσεις το γυμναστήριο τώρα. Πρώτη άσκηση λοιπόν για το πρώτο επεισόδιο είναι ο επικρινής πάγκος. Ο επικρινής πάγκος θα πρέπει να προσέξουμε να μην είναι, αν είναι έτοιμο το μηχάνημα, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Αλλά εμείς πρέπει να ρυθμίσουμε το ύψος. Οι 45 μοίρες όπως βλέπετε εδώ είναι μια χαρά. Θα χτυπήσει, θα απομονώσει το πάνω μέρος του στήθους. Και πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα την εκτελέσουμε σωστά. Λοιπόν, χέρια. Λίγο πιο ανοιχτά από τους ώμους. Εδώ είναι η ώμη, έτσι. Εδώ είναι η ώμη. Θα πάμε λίγο πιο ανοιχτά. Βλέπετε. Λοιπόν, λίγο πιο ανοιχτά. Μπορούμε να τα ρίξουμε κι άλλο, αλλά για αρχή, δηλαδή το πρώτο καιρό στο γυμναστήριο είναι καλό να μην φύγουμε πάρα πολύ ανοιχτά, γιατί μπορεί να προκαλέσουμε ζημιά στους φέροντες στους ώμους. Οπότε θα κινηθούμε κάπου εδώ, λίγο πιο ανοιχτά από τους ώμους. Έτσι. Πιάνουμε την μπάρα και θα πάμε ως εξής. Προσοχή. Κατεβάζουμε αργά, ελέγχουμε την κίνηση. Εντάξει, ελέγχουμε την κίνηση. Η μπάρα θέλω να έρθει στο άνω μέρος του στήθους. Τη βολεύετε, την αφήνω κάτω και να κοιτάξετε τη διαφορά. Στο πάνω μέρος του στήθους η μπάρα. Οκ. Λοιπόν, και έκρηξη ανεβάζω προς τα επάνω. Ξανά αργά προς τα κάτω. Δεν ακουμπάω, δεν την αφήνω την μπάρα, έτσι. Και έκρηξη προς τα επάνω. Αργά προς τα κάτω και έκρηξη προς τα επάνω. Στα πάνω τώρα, εδώ. Κοιτάω να έχω το μυ σφιχτό, δηλαδή ο εγκέφαλός μου να είναι προσωπωμένος στο πώς κινείται το στήθος. Δηλαδή το στήθος θα πρέπει να το νιώθω τη σφίγγει όταν κάνω την κίνηση πάνω. Και όχι να είναι χαλαρό, το βλέπετε εδώ. Κοιτάξτε πώς γίνεται η κίνηση όταν δεν είμαι προσιλωμένος στο μυ και πώς γίνεται όταν είμαι προσιλωμένος. Λοιπόν, πάμε. Μία. Το είδατε το στήθος. Εδώ δεν είμαι προσιλωμένος. Κοιτάξτε όμως τη διαφορά τώρα. Λοιπόν, ένα άλλο λάθος, το οποίο γίνεται στην άσκηση αυτή είναι το εξής. Όταν κατεβάζουμε, όταν κάνουμε την κίνηση προς τα κάτω, αντί να ανοίξουμε τους αγκώνες, αντί οι αγκώνες να φύγουν οριζοντίως, να κατέβουμε κάτω, φεύγουν μπροστά. Δηλαδή, γίνεται αυτή η κίνηση. Από ανθρώπους που απλά είτε δεν γνωρίζουν, είτε προσπαθούν να σηκώσουν περισσότερα κιλά από αυτά που θα μπορούσαν να ελέγξουν, με αποτέλεσμα να χάνουν τη σωστή κίνηση της άσκησης. Και πάμε πάλι. Χέρια πιο ανοιχτά από τους ώμους. Πάρα. Και η λάθος κίνηση η οποία γίνεται είναι αυτή εδώ. Κοιτάξτε τους αγκώνες μου πώς έρχονται, σε τι κίνηση, πώς κινούνται μάλλον. Εντάξει, εδώ χτυπάμε τα τρικέφαλά μας. Εδώ γυμνάζουμε περισσότερο τα τρικέφαλα και λιγότερο το στήθος. Και κάντε τη σωστά να δείτε τη διαφορά ως εξής. Όταν φύγουνε, βλέπετε τους αγκώνες μου φεύγουνε, ανοίγει το στήθος. Ανοίγει, το καταλαβαίνετε, το νιώθετε και πάλι πάνω. Ανοίγει το στήθος, οριζοντίως που κατεβαίνουν οι αγκώνες κάτω, εδώ. Και όχι έτσι. Όχι έτσι. Ωραία. Να μην ξεχάσετε κάτι. Όταν εκτελείτε μια άσκηση σωστά, σίγουρα θα πέσετε στα κιλά. Δηλαδή δεν θα μπορείτε να σηκώσετε τα κιλά που σηκώνατε πριν. Μην φοβηθείτε, μην σας πιάσει ο εγωισμός και μην προσπαθείτε να ανεβάσετε τα κιλά από τη μία μέρα στην άλλη. Σταδιακά ανεβάζετε τα κιλά λίγα-λίγα και μάθετε να εκτελείτε τις ασκήσεις σωστά. Μάθετε το παιδιά αυτό και δεν θα χάσετε. Μιλάμε, θα δείτε τρελή διαφορά στο σώμα σας. Τρελή διαφορά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe, αφήστε το σχόλιο σας κάτω αν έχετε απορίες, κάντε like και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.